Απόστολε. Πήξαμε στην Πεταλούδα. Ναι, Απόστολε, καμιά μαντινάδα εσύ. Σε εξωτική διάθεση. Η μαντινάδα πρέπει να είναι δικιά σου. Καλά. Να την πω εγώ ή εσύ. Η μαντινάδα της Μαρίας για το συγκεκριμένο πλήρωμα. Σε εξωτική διάθεση τα πλήθη σκανδαλίζουν. Με σκόνη νερεδόσκονη, αλγόσκολη, αργόσκολη γυρίσουν. Και του χρόνου στους αργόσκολους. Τόσες πολλές νεράιδες το Ρέθυμνο δεν ξαναείδε ποτέ. Απόστολε, λείπεις γι' αυτό. Εδώ κυκλοφορούν καθημερινά. Μαζεμένες μάλλον τόσες πολλές. Έχουμε πήξει στην νεραϊδόσκονη. Νεράιδες, νεραϊδούλες. Άντρες νεράιδους δεν είδαμε πολλούς. Παρατηρήστε, ένα πλήρωμα όλο κορίτσια. Και γυναίκες, πώς σε λένε? Γιούλα. Δεν μου λες Γιούλα. Πρώτη φορά παίρνεις μέρος στο καρναβάλι? Όχι, εννοείται. Είμαι εδώ από το 99. Από το 99. Και από πού είσαι, από το Ρέθυμνο? Εννοείται. Εννοείται. Γιούλα, με πάτησες. Γεια σου. Remember me from last year? Pardon, Ρώσια. From Sheffield, Maria. Όλοι μας πριν τις δημοτικές εκλογές είδαμε το ίδιο όνειρο, φίλοι μου. Τον Άι Γιώργη καβαλάρι να μας χτυπά την πόρτα. Αναρωτηθήκαμε γιατί. Και εξήγηση δεν μπορούσαμε να δώσουμε. Ανοίξαμε ονειροκρίτες και τελικά καταλάβαμε αυτό που όλοι έπρεπε να πράξουμε. Να του ανάψουμε χέρι και να τον παρακαλέσουμε να κάνει την πόλη μας ομορφότερη. Και κάθε χρόνο, κάθε μέρα, εμείς είμαστε εδώ για να τους λέμε ευχαριστώ που προσπαθούν και παλεύουν για αυτή την πόλη, για να κάνουν αυτή την πόλη έτσι αυτό που της αξίζει. Και δεν μιλάμε για κανέναν άλλον παρά για τον Δήμαρχο και τον Νομάρχη μας. Εδώ είναι, δείτε τους και χειροκροτήστε τους εσείς που είστε εδώ, αλλά και εσείς που είστε από το σπίτι. Σκεφτείτε ότι αυτή εδώ η γιορτή προσπαθούν πολλοί άνθρωποι. Για το καλύτερο άρμα η ομάδα στο Rock Κάπα κενό, Αλφα κενό, το νούμερο της ομάδας και αποστολή στο 4527. Με SMS, επαναλαμβάνουμε, Rock Κάπα κενό, Αλφα κενό, το νούμερο της ομάδας που προτιμάνε, αποστολή στο 4527. Να μιλήσει αυτός που θέλει να μιλήσει από το άρμα. Μπορεί. Έχουμε την πιο μικρή καρναβαλίστρια. 4 ετών. Φάγαμε βροχή που πήγε του 50. Έχω μια φίλη. Έλα, φίλη. Ορίστε. Πες μας. Τίποτα, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Έχετε πιει εσείς? Ναι. Σας φαίνεται.